Χρειάστηκαν 42 χρόνια για να νιώσω αυτά τα συναισθήματα. Η μεγάλη στιγμή που περίμενα έφτασε. Ο δρόμος που πήρα θα με βγάλει σε ένα μακρινό όνειρο. Στον τόπο μου. Από εκεί που έρχομαι. Τον Πόντο. Μετά από ένα πολύ ωραίο ταξίδι, διασχίζοντας την Κωνσταντινούπολη, κατευθυνθήκαμε προς την Κασταμονή. Φτάνοντας στην πόλη, τακτοποιηθήκαμε στο ξενοδοχείο και κάναμε μία βόλτα. Εκεί, σε ένα όμορφο ζαχαροπλαστείο, μας πρόσφεραν τσάι και δοκιμάσαμε σιμίτ κατφέ, φτιαγμένο μπροστά μας με παραδοσιακό τρόπο. Η πόλη αυτή ανήκε στην εκκλησιαστική επαρχία της Νεοκεσάριας, έχοντας πολύ έντονο το ελληνικό στοιχείο. Αξίζει να σημειωθεί ότι εδώ ζούσαν πάνω από 200 ελληνικές οικογένειες. Η Κασταμονή είναι πόλη της βορειοδυτικής Μικράς Ασίας. Υπήρξε πρωτεύουσα του βυζαντινού θέματος της Παφλαγωνίας μεταξύ Βυθινίας και Πόντου. Υπάρχουν ευρήματα που δείχνουν πως ο χώρος κατοικείται από την αρχαιότητα, όμως η πόλη άκμαζε κατά τη διάρκεια του ύστερου Βυζαντίου και αποτελούσε μέρος των κτήσεων της αυτοκρατορικής οικογένειας των Κομνηνών. Αρχικά επισκεφθήκαμε το Αρχαιολογικό Μουσείο, το οποίο κατά το παρελθόν χρησιμοποιήθηκε για τις ανάγκες των δικαστηρίων ανεξαρτησίας. Έπειτα, ανεβήκαμε στο κάστρο των Κομνηνών. Και διασχίζοντας το κέντρο της πόλης, πήραμε το δρόμο για την Αμάσια. Η πατρίδα του γεωγράφου Στράβωνα και γνωστή από τα αρχαία χρόνια Αμάσια, υπήρξε στην ελληνιστική περίοδο πρωτεύουσα του βασιλείου των Μηθριδατών, όπου μπήκαν τα θεμέλια για την ποντιακή φυλή και την ιστορική πορεία στους αιώνες. Σπουδαίο αρχαιολογικό ενδιαφέρον παρουσιάζουν οι σκαλισμένοι στους βράχους βασιλικοί τάφοι. Στην πόλη σήμερα επιβιώνουν οι παλιές ελληνικές γειτονιές με σπίτια φαντάσματα, πολλά από τα οποία βρίσκονται στους όχθες του ποταμού Ήρη που διασχίζει την Αμάσια. Στη Ρωμαϊκή εποχή ήταν πρωτεύουσα της ομώνυμης Ρωμαϊκής επαρχίας και στα βυζαντινά χρόνια έδρα μητροπολιτικής περιφέρειας. Αφήνοντας την Αμάσια, πήραμε το δρόμο για τα Κωτίωρα. Μια πόλη όμορφη και καθαρή, χτισμένη στα παράλια του εύξηνου Πόντου, στους πρόποδες του όρους Μπόσντεπε. Τα ελληνικά Κωτίωρα, στα μέσα του 19ου αιώνα, είχαν δύο κύριες συνοικίες. Της Ιπαπαντής, η οποία είχε τα πιο εντυπωσιακά σπίτια, αφού εκεί έμεναν οι εύπορες οικογένειες της πόλης, και αυτή του Αγίου Γεωργίου.
Προς τα τέλη του 19ου αιώνα, κάτοικοι των χωριών της Χαλδίας ίδρυσαν και άλλη μία συνοικία, του Αγίου Νικολάου. Κάθε μία από αυτές είχε τη δική της ομώνυμη εκκλησία και ένα τουλάχιστον σχολείο. Μαύρη θάλασσα, ιστορίες από τους παππούδες, αφηγήσεις, λέξεις γραμμένες σε βιβλία. Όλα αυτά έρχονται στο μυαλό και δημιουργούν μία εικόνα, ένα συναίσθημα που είναι δύσκολο να εκφράσεις. Ξεκίνησα από την Ελλάδα για πρώτη φορά να επισκεφτώ την Ορντού, τα Κωτήρα του Πόντου, γιατί είχα ακούσει τόσα πολλά, μια και μεγάλωσα με 2 γενιές πριν από μένα, τον παππού που ήρθε 50 περίπου ετών από εκεί το 1922, τους μεγάλους και τους μικρότερους αδερφούς του πατέρα μου, με ηλικία από 17, 14, 11, 6 και 4 ετών. Όλες οι συζητήσεις οι οποίες γινόταν μέσα στο σπίτι μας αφορούσαν την πατρίδα τους, τα Κωτήωρα. Όταν ρώτησα, ήξερα καταρχήν ότι εκεί που πήγα και σταμάτησα, ότι ήμουνα κοντά στη γειτονιά μας, κοντά στο σπίτι μας, κοντά στο φούρνο του παππού μου, χωρίς να ξέρω βέβαια αν υπάρχει κάτι από όλα αυτά. Εκεί λοιπόν ρώτησα κάποιον Τούρκο με τα ελάχιστα τουρκικά που θυμόμουν, που ήταν περίπου η λέσχη των Ελλήνων της Ορτούς, κάτι το οποίο το ονόμαζαν και οι δικοί μου αλλά και οι Τούρκοι ακόμα καζίνο. Πολύ άνετα ο Τούρκος αυτός γύρισε και μου είπε αντίκρυ από του Φιταγκούρη το φούρνο. Ήμουν ο Φιταγκούρης. Εσύ με ρώτησε τι είσαι, Ιουνάν τουρίστ, και εγώ του απάντησα Μπεν Φιταγκούρη. Είμαι ο Φιταγκούρης. Η συγκίνηση ολοκληρώθηκε και την επόμενη μέρα, όταν άλλοι άνθρωποι στη γειτονιά με πληροφόρησαν ότι αυτό είναι το σπίτι σας, πίσω ακριβώς από το φούρνο. Και βέβαια όταν ήρθα στην Ελλάδα και διασταύρωσα όλη αυτή την πληροφόρηση με τη φωτογραφία, κατάλαβα ότι και το πλαϊνό σπίτι, το οποίο βρισκόταν ακριβώς σε επαφή με τον φούρνο, ήταν το σπίτι του προπάπου μου, της προγιαγιάς μου. Ακόμη ότι η πλατεία που βρίσκεται μπροστά από το φούρνο, δεν ξέρω για ποιο λόγο, και ένας δρόμος ο οποίος ενώνει με την παραλία και οδηγεί στο φούρνο, ο δρόμος αυτός ήταν στο όνομα του παππού, Φιταγκούρ Σοκάκ. Από την πείνα πεθάνανε όλοι στους δρόμους. Αφού τα άλογα έχεζανε και τα κουρθάρια τα μάζευα, τα έπαιρνα και τα άτριβα, έδινα τη μάνα μου, την ήφε και εγώ έτρωγα. Κατάλαβες. Μικρή μάνες, σαν τέτοιο η μάνα.
Κερασούντα, η τρίτη σημαντική πόλη της αυτοκρατορίας των Μεγάλων Κομνηνών μετά την Τραπεζούντα και τη Συνόπη. Επισκεφθήκαμε τον Μητροπολιτικό Ναό του Αγίου Νικολάου, όπου σήμερα λειτουργεί ως μουσείο. Μετέπειτα, θαυμάσαμε την Αριτιάδα νήσο και τη θέα από την Ακρόπολη της Κερασούντας. Η γιαγιά μου η Μάρθα στην πατρίδα, στην Κερασούντα συγκεκριμένα, και αν θέλετε και το χωριό το λέγανε Κοϊνίκη, εκεί μεγάλωσε 8 παιδιά. Είχε όμως μία, πώς να το πω έτσι, μία επιθυμία ή ανάγκη για τα 8 τα παιδιά της να φτιάζει κουλούρια. Και ο παππούς με εκείνο το διάστημα ήταν ένα μεγάλο διάστημα, ήταν πολύ άρρωστος και μας έλεγε την ιστορία ότι η γιαγιά σας η Μάρθα μετάιζε, έβρεχε το κουλούρι και το μετάιζε λίγο για να μπορέσω κι εγώ να επιζήσω. Και μάλλον μέσα στο καράβι εκεί που την είδανε οι γνωστοί, ο κόσμος όλος αυτός που είχε τα κουλούρια και τάιζε τα μωρά, από εκεί πιθανόν να μας έλεγε ο παππούς τότε ότι την έμεινε το όνομα Κολόρα. Φεύγοντας από την πρωτεύουσα του κερασιού και του φουντουκιού, κατευθυνθήκαμε προς την Τραπεζούντα. Η μάνα μου ήταν μέσα από την Τραπεζούντα, πήγε στο γυμνάσιο, από το γυμνάσιο πήγε στο πανεπιστήμιο, το οποίο δεν πρέπει να τελειώσει το πανεπιστήμιο. Φυγαδεύτηκε και αυτή στη Ρωσία. Πήγε στη Ρωσία, παντρεύτηκε τον ηθοποιό, το οποίο στο όνομα του ήταν Βασίλης, δεν θυμάμαι το επίθετό του, και έβαλε και τη μάνα μου στο θέατρο. Και μετά από εκεί πεθαίνει ο άντρας της. Αναγκαστικά έμεινε μόνη της, δεν είχε που κλείνει να πλαγιάσει. Και παρακαλούσε, έστελνε γράμματα του πατέρα της, τα οποία φτάνανε σε 10 μέρες τα γράμματα από εκεί, όπου ένα μέσο από εδώ κατάφερε ο παππούς μου και την έφερε εδώ. Η Τραπεζούντα είναι η γνωστότερη πόλη του Πόντου, η πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας των Κομνηνών, το τελευταίο καταφύγιο του ελληνισμού. Η Τραπεζούντα ιδρύθηκε το 756 π.Χ. για πρώτη φορά από Ίωνες απίκους. Έζησε δόξες, καταστροφές, τιμές και θυσίες, αλλά έμεινε και στάθηκε ελληνική επί 2.678 χρόνια, μέχρι το 1922, όταν αναγκάστηκαν οι κάτοικοι της να καταφύγουν στην Ελλάδα. Χτισμένος έξω από τα τείχη της Τραπεζούντας, αλλά σε κοντινή τους απόσταση, δεσπόζει ο ναός της Αγίας του Θεού Σοφίας. Κατέχει εξέχουσα θέση ανάμεσα στα μνημεία του Πόντου και συνδέεται άμεσα με την τοπική αυτοκρατορική δυναστεία των Μεγάλων Κομνηνών. Πρόκειται για ένα μέρος με ιδιαίτερη σημασία για την οικογένειά μου, καθώς ο προπάπους της γυναίκας μου βοήθησε στο κτίσιμο του καμπαναριού του ναού. Μάλιστα ο τάφος του βρίσκεται εκεί, στην Αγία Σοφιά της Τραπεζούντας. Η θερινή νεοκλασική βίλα του τραπεζίτη Κωνσταντίνου Καπαγιαννίδη στο Κρυονέρι της Τραπεζούντας σχεδιάστηκε από το μηχανικό Αλέξανδρο Κακουλίδη και χτίστηκε το 1903.
Θεωρείται ως ένα από τα πιο αντιπροσωπευτικά κτίσματα της Art Nouveau και φιλοξενεί μια αυθεντική συλλογή επίπλων της εποχής. Ο προπάπος μου ο Σταύρος, από την Τραπεζούντα, παππούς της μαμάς μου. Πολύ σπουδαίος άρχοντας στην πόλη, ζούσε δίπλα στη βίλα του Καπαγιαννίδη, με μεγάλο σπίτι, με 17 δωμάτια. Κάποια στιγμή όταν τα πράγματα άρχισαν να δυσκολεύουν, φίλος του Τούρκος τον ειδοποίησε ότι η μεγάλη του κόρη, 14 χρονών τότε, η Ξανθίπη, ήταν αγαπητή στους γύρω και ίσως και να κινδύνευε. Αποφάσισε λοιπόν ο παππούς να την στείλει στον αδερφό του που έμενε σε πόλη μακριά από την Τραπεζούντα, δεν γνωρίζω όμως σε ποια. Την έδωσε σε μια ομάδα ταξιδιωτών να την πάρουν μαζί τους. Η θεία αυτή ποτέ δεν έφτασε στον προορισμό της. Το παιδί αυτό ποτέ δεν πήγε εκεί. Δεν έμαθαν τι απέγινε ποτέ στο δρόμο. Όταν τα πράγματα δυσκόλεψαν ακόμα περισσότερο και αφού είχαν και αυτή την υπόθεση με την κόρη τους που την είχαν χάσει, αποφάσισαν να φύγουν και να δούνε τι θα γίνει. Πήρε λοιπόν τα υπόλοιπα 4 κορίτσια του. Η γιαγιά μου ήταν η μικρότερη από όλες, ήταν 2 χρονών τότε και ξεκίνησαν κρυφά για να φύγουν από την περιοχή. Στο δρόμο, πίσω από ένα θάμνο, βρήκανε και ακούσαν ένα μωρό να κλαίει. Το πήρανε, δεν ήξεραν τι γινόταν και το πήρανε, το λυπήθηκαν και το πήραν μαζί τους. 20 χρόνια αργότερα, όταν πλέον ήρθαν στην Ελλάδα, βρήκε αυτό το μωρό μέσω του Ερυθρού Σταυρού την οικογένειά του. Αφήνοντας πίσω την Τραπεζούντα, κατευθυνόμαστε προς το όρος Μελά. Μια μοναδική θέα μας περίμενε κατά την διαδρομή, καθώς μέσα από το ομιχλώδες τοπίο της κατάφυτης περιοχής της Ματσούκας εμφανίζεται σε βράχο να κρέμεται κυριολεκτικά η μονή της υπεραγίας Θεοτόκου του Μελά. Πήρε την εικόνα και την είχε έτσι μια γιαγιά και την είχε με ένα σεντόνι και άχλεγωνα, η μάνα με έτσι έφερε, η ίδια εικόνα. Η μάνα με έτσι έφερε την εικόνα. Την έφερε την εικόνα από την πατρίδα, μόνο εκείνο πόρεσε και έφερε, τίποτα άλλο. Έτσι με τα ρούχα τους ήρθαν. Πήγαν, κλέψανε την εικόνα. Και την εικόνα που την κλέψανε πήγανε, τη βάλανε σε ένα χούρι μέσα και την παραχώσαν στις κουπριές. Και έβαλαν ένα ξυλάκι έτσι για να το θυμηθούν που το έβαλανε. Λοιπόν, έρχεται στο παιδιού τον ύπνο, στη μάνα τον ύπνο, ότι η εικόνα λέει να έρθεις να με βγάλεις. Το παιδί το είπε στη θεία της, αλλά δεν την πίστεψε. Μετά από 2-3 εβδομάδες πάλι έρχεται στον ύπνο της, έλα λέει πού να έρθω, λέει, τη θεία μου το είπα, λέει, και δεν έρχεται, λέει, να με φέρει. Ξέρω που είναι, λέει η γιαγιά. Με είπε, λέει, που είναι. Τώρα πάλι δεν το πίστεψαν το παιδί. Στην τρίτη φορά έρχεται στον ύπνο της και λέει, έλα εσύ και εγώ θα σου πω, λέει, που κοντά είναι.
Μόλις πήγαν εκεί στο Αχούριστα αυτό με τη θεία της, λέει ας το πάρουμε και ας πάμε, λέει, μια βόλτα, λέει, να δούμε να κόψει την ελπίδα που έχει. Και το πήγανε, αχ, λέει η θεία, λέει, να το, λέει, το σπιτάκι, λέει, η εικόνα μας που είναι. Μπαίνουνε μέσα και την είπε, μπαίνοντας δεξιά θα σκάψετε. Πήρε και ένα τσάπι η θεία της, λέει, πού ρε παιδί μου, λέει, τώρα εδώ μέσα Αχούρι τι να τσαπίσουμε. Έλα, λέει, θεία, λέει, το παιδί, έλα, λέει, θα σου πω, λέει, που εδώ πέρα, λέει, σκάλισε και θα βρούμε ένα ξυλάκι. Βλέπουν ένα ξυλάκι, φαινόντανε. Το τραβάνε έτσι, τα ανοίγουνε και 2-3 τσαπεργές έδωσε η θεία της. Με τις τσαπεργές που έδωσε, το έκανε σημάδι. Τα σημάδια είναι. Orfandalerinde ah yavrum gezer de birikus yavrusunu gitmiş ağlıyor yaman. Ağlama yavrum ağlama, seni duyarlar yedi dağın ardına, seni atarlar. Yol verin de geçelim dumanlı dağlar, yüreğim yanıyor, gözlerim ağlar. Ο παππούς ο Γιώργος και η γιαγιά η Καλή ήρθαν από τον Πόντο το 22, πιο συγκεκριμένα από την Κρόμνη. Η γιαγιά ήρθε με τα δυο της αδέλφια και με τη μαμά της. Ο παππούς ήρθε με τη μαμά του μόνο και οι δύο δηλαδή δεν είχαν μπαμπά. Σε κάθε κουβέντα που προσπαθούσαμε να εκμεύσουμε κάτι από αυτούς για το πώς πέρασαν, τι πέρασαν, είχαμε αρνητική πάντα διάθεση και πάντα υπήρχε αυτό το δεν ξέρω και γιο και τέτοια και πάντα υπήρχε ένα δάκρυ στο μάτι, πάντα υπήρχε μια θλίψη. Είχαν στα χέρια τους τα χαρτιά με την καταγεγραμμένη περιουσία τους από εκεί και αυτό τους έδινε την ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα επιστρέψουν πίσω. Αρχικά επισκεφτήκαμε το χωριό Μπάλτσανα, όπου είχαμε την ευκαιρία να περπατήσουμε στα δρομάκια και να θαυμάσουμε το ποτάμι. Έπειτα βρεθήκαμε στο χωριό Έζολα, όπου μας υποδέχθηκαν με χαμόγελο προσφέροντάς μας ένα ποτήρι αριάνι, η Κιουμπρά και οι συγγενείς της. Επόμενη στάση, το Σεμπίν Καραχισάρα, η Νικόπολη του Πόντου. Η Νικόπολη βρίσκεται στο εσωτερικό του Πόντου, στα σύνορα με την ιστορική Αρμενία και θεωρείται διάδοχος της ρωμαϊκής κολόνιας ή πιο σωστά του βυζαντινού Μαυρόκαστρου. Οι Έλληνες ονόμαζαν την πόλη και Γαράσαρη, είναι μια παραφθορά της τουρκικής ονομασίας Καραχισάρ. Η πόλη υπήρχε από την κλασική εποχή, από την οποία χρονολογείται το κάστρο της, που είναι χτισμένο σε λόφο που υψώνεται στα νοτιοανατολικά της πόλης και διασώζεται μέχρι και σήμερα.
Αφήνοντας την Νικόπολη, κατευθυνόμαστε προς το Αλυσάρ. Το σόι της γιαγιάς μου ξεκίνησαν από την πατρίδα για να έρθουν ανταλλαγή στην Ελλάδα. Από το χωριό τους στο Σούπατα. Στον δρόμο που ερχότανε, η αδερφή της αρρώστησε. Δεν μπορούσαν να την κουβαλήσουν μαζί. Ανοίξαν ένα λάκκο και τη σκεπάσανε με κλαδιά από πάνω για να παίρνει αέρα. Και φύγανε, την αφήσανε και φύγανε. Τώρα αυτή τι απέγινε, έζησε, πέθανε, δεν ξέρει κανένας. Εδώ ξεκίνησε το όνομα. Εδώ είναι το σπίτι μας. Αλυσάρ. Συναντήσαμε κάποιο κάτοικο του χωριού, ο οποίος ευγενικά μας είπε «Η ποντιακή συνοικία είναι το Καπακλή Μαχαλά». Πήραμε το δρόμο λοιπόν και παππού έφτασα στο χωριό. Αντίκρισα το σχολείο, το οποίο λειτουργεί και σήμερα. Είδα το νεκροταφείο, όπου ποιος ξέρει, ίσως είχε δικούς μας ανθρώπους θαμμένους. Ήπια νερό στη βρύση της πλατείας, όπως έκαναν και οι δικοί μου πριν από πολλά χρόνια. Βρέθηκα στο ένα από τα 2 ελληνικά σπίτια που διασώζονται. Αλήθεια, πόσο έμοιαζε με το σπίτι στο σημερινό μας χωριό. Ποιος ξέρει, ίσως να ήταν και το δικό μας. Να και η εκκλησία, ερείπια πλέον, αλλά στέκεται εκεί. Να θυμίζει ότι εδώ, σε αυτόν τον τόπο, υπήρχε το ελληνικό στοιχείο και ο χριστιανισμός. Το δάκρυ κύλησε, 100 χρόνια μετά. Μάνα, πού είσαι τώρα? Αχ, και με ζενε μπελμπελι, nereden aldın bu dili, nereden aldın bu dili, bu dil buralı değil, İstanbul'un bilbili. Bu dil buralı değil, İstanbul'un bilbili. Ah, bana. Η λίμνη του Ούζουγγιολ, μια μοναδική εικόνα, αποτελεί θέαμα φυσικής ομορφιάς. Ο επισκέπτης μπορεί να βρει πολλά σπάνια λουλούδια, ενώ υπάρχουν χώροι διαμονής, αναψυχής και πεζοπορίας. Η γιαγιά μου, η Πελαγία Παπαδοπούλου, το γένος Μεταλλίδη, όταν ήρθαν από τον Πόντο με τα αδέρφια της, το Γιάνγκο, τον Μίμη, την Πελαγία
τη Μαρίκα και το Γιώργο εγκαταστάθηκαν το 1923 στην Καλαμαριά. Βέβαια, στη διαδρομή στο καράβι η μικρότερη αδερφή, η Μαρίκα, πέθανε και αναγκάστηκαν να τη ρίξουν στη θάλασσα. Ένα από τα πράγματα που διέσωσε η γιαγιά μου ήταν η ζυπούνα της. Η ζυπούνα της που ήταν η καλή της φορεσιά, η οποία όταν ήρθε στην Καλαμαριά και παντρεύτηκε, ήταν το νηφικό της. Αργότερα αυτή η ζυπούνα τη χρησιμοποίησε και η μητέρα μου. Στην πρώτη γυμνασίου έκανε παρέλαση με αυτήν. Συνόπη, η πρώτη ελληνική απικία στον Πόντο, γενέτειρα του αρχαίου Έλληνα φιλόσοφου Διογέννη. Εκεί θαύμασα το πανέμορφο ηλιοβασίλεμα και βρέθηκα στο Αρχαιολογικό Μουσείο, στο οποίο εκθέτονται αρκετά ευρήματα της αρχαίας Ελλάδας, όπως επίσης και αντίγραφα βυζαντινών εικόνων. Με την εικόνα της μαύρης θάλασσας και τον ήχο των κυμάτων ολοκληρώνεται το ταξίδι στον Πόντο. Ένα ταξίδι που αποτελούσε όνειρο ζωής και που έγινε η αρχή για νέες αναζητήσεις, γεμίζοντάς με εικόνες που θα μείνουν στη σκέψη μου για πάντα, έως την επόμενη φορά. Thank you.